Γεια σας, πού είσαστε, γεια σας. Τι έλεγες? Θα τα σκίσω τα χαρτιά. Γιατί εδώ να μου κάνουν καψόνια, κυρίες και κύριοι, εδώ αυτοί οι δύο άνθρωποι. Τι καψόνια σου κάνουμε, τι σου είπαμε? Μου είπανε να στέκομαι, μετά μου είπανε ότι κοιτάω μια κάμερα που είναι εκεί και εγώ το πίστεψα. Μετά μου είπανε να μην έχω χαρτιά. Λοιπόν, την ξανασυστήνουμε. Η κόρη του τζάμπα. Ναι, ελπίζω να μην βλέπει ο μπαμπάς σου. Είναι η Δεσποινής, κυρία, δίδα. Όλες κυρίες, δεν έχει πια Δεσποινίδες. Ναι. Όλες κυρίες μας αποκαλείτε. Έτσι καινούργια. Έτσι λένε οι Ευρωπαίοι στα σαλόνια. Δεν έχει Δεσποινής, Αλεξάνδρα, Οντέτ Κυπριωτάκη. Είναι η κυρία Κυπριωτάκη. Μιλέδη, λοιπόν, Οντέτ. Πώς θα σας φωνάζουμε, Σάντρα ή Οντέτ? Δεν έχω πρόβλημα. Αγαπώ το Οντέτ γιατί είναι ωραία και ωραία, μας αρέσει το Οντέτ. Οντέτ, λοιπόν. Με την Οντέτ είπαμε και τη Δευτέρα όσοι ήσασταν μαζί μας ότι θα κάνουμε διάφορα πράγματα. Ότι μας κατέβει στο μυαλό και ότι μας αρέσει πολύ και τρέχει και συμβαίνει γύρω μας. Θα το τσιμπάμε και θα το συζητάμε, θα το σχολιάζουμε, θα το παρουσιάζουμε. Και έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε σήμερα να κάνουμε κάτι πολύ πρακτικό. Είχαμε και καλή πάσα, βέβαια. Γι' αυτό μπήκες τώρα, για να έχεις τη συνέχεια στη σκέψη. Και για να κάνεις το μεγάλο κλου. Λοιπόν, είχαμε τη σκέψη, το προαναγγείλαμε και πριν. Πάντα όλους δεν μας πιάνει προς το τέλος του καλοκαιριού και βάζουμε στόχους ότι φέτος θα κάνω αυτό, θέλω να ξεκινήσω το άλλο. Ναι, θα αρχίσω δίαιτα, θα κόψω το κάπνισμα. Χειμερινό κολυμβητή, αυτό έχω βάλει φέτος και πέρυσι το έβαλα. Ότι θα γίνω χειμερινός κολυμβητής. Θα γίνω καλύτερη μάνα. Αυτό. Θα αρχίσω πλέξιμο. Θα χτυπήσω νέο γκομενάκι. Διάφορα βάζει ο καθένας. Καθένας, παιδιά, ναι, ό,τι μπορεί. Και οι στόχοι του. Λοιπόν, και θέλαμε να. Αλλά επειδή είναι δύσκολες εποχές και στο πορτοφόλι μας. Είναι λίγο μείον. Ναι. Έχει αφιδατωθεί τελείως. Πολύ αέρα. Ψάξαμε και βρήκαμε πράγματα που μπορείτε να κάνετε και είναι κυριολεκτικά ανέξοδα. Γιατί λες ψέματα, εσύ δεν έψαξες τίποτα. Ούτε εγώ. Έλα, ή Οντέτα. Εντάξει, ένα... κάτι βρέθηκε μπροστά μας, τσάξατε και στο δώσαμε. Άλλα έβαλες. Αυτά είναι. Τι έχεις δεξία κάνουμε εμείς. Άλλα, γιατί δεν ήταν φτηνά. Ήταν 50 ευρώ αυτό που στείλατε. Το έλεγε κάτω κάτω με μικρά γράμματα. Μπορούσε να το πεις και εσύ. Τέλος πάντων, είπαμε ότι επέλεξες αυτά που μπορούμε να κάνουμε στην πόλη μας, χωρίς να χρειάζεται να πληρώσουμε. Μπράβο, εντελώς δωρεάν επέλεξα. Μπράβο, Οντέτα, το εξέλιξε το θέμα το εξέλιξε. Γενικά, γι' αυτό την είπα εγώ η κόρη του τζάμπα. Είμαι η κόρη του τζάμπα. Να πω ότι και στην Αθήνα όπου έγραφα ήμουν αυτό. Ότι βρες μες τα τζάμπα. Έβρισκα το συσίτιο, το αυτό, αλλά όχι το που μπορείς να πάει οποιοδήποτε. Ναι. Πήγαινε από τη μία μεριά της πόλης μέχρι την άλλη με το ποδηλατάκι. Και έψαχνες. Επιτόπου δηλαδή. Επιτόπου και έπαιρνα και το φαΐ. Έκανα και το τζάμπα χορό. Έκανα όλο το. Μπράβο, μ' αρέσει το τζάμπα εμένα. Ωραία. Δηλαδή θεωρώ ότι μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα χωρίς να πληρώνεις και απλά είναι λίγο ταμπού. Ή τέλος πάντων δεν τα ψάχνουμε αρκετά. Μωρέ, τώρα τελευταία έχει μπει στην νοοτροπία. Έχει μπει τώρα, ναι. Λίγο παλιότερα, που όλο και κάτι υπήρχε στο πορτοφόλι, ακόμα και ρευστό να μην υπήρχε, υπήρχε μια πιστωτική. Αυτό. Λέγαμε σιγά μου πάγω στο τζάμπα. Τι είμαι τώρα. Τι? Θα χρεώσω την πιστωτική. Θα χρεώσω την πιστωτική. Θα πάω να πληρώσω τόσα, γιατί εγώ θέλω να τα μαθαίνω πληρώνοντας. Δεν μου κάνει το δωρεάν. Πάμε τώρα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Στην πόλη μας χωρίς πορτοφόλι. Λοιπόν, επικεντρώθηκα λίγο, επειδή είναι και αρχή και επειδή αρχίζουν τα σχολεία και υπάρχει όλο αυτό το μεγάλο. Μία μίγα. Όλο αυτό το μεγάλο πρόβλημα με την ενισχυτική διδασκαλία. Κατ' εκείνη της εκπομπής. Γλυκούλα. Με την ενισχυτική διδασκαλία και την τρικλικίου και όλα τα έξοδα θυμάμαι που δώσαν οι γονείς μου για να αλλάξω κατεύθυνση, γιατί δύο επέλεξα ότι δεν θέλω αυτό τελικά να αλλάξω, να κάνω, να βρω μαθήματα. Που είναι τεράστια έξοδα για τους γονείς. Άρα, μία πρώτη κατηγορία είναι η ενισχυτική διδασκαλία για από δημοτικό μέχρι και λύκειο. Άρα, βρήκα, εντόπισα διάφορα τέτοια για αρχή. Να σας για τα παρουσιάσω. Για πέστα μας, πού γίνονται, ποιους αφορούν. Ναι, έχουν ήδη αρχίσει κάποια, αλλά δεν πειράζει. Είπαν οι άνθρωποι ότι είστε ευπρόσδεκτοι, μπορείτε να άρχεστε να πάρετε τηλέφωνο ή απλά να εμφανιστείτε. Όλα αυτά τα τσέκαρες ένα προς ένα, πήρες τηλέφωνο ναι, και το έχεις τσεκάρει ισχύ. Ναι, δεν είναι το βρήκα και σας το προτείνω. Όχι, όχι, όχι. Μπράβο. Δεν είμαστε οι δημοσιογραφικοί του ίντερνετ. Σωστά. Του τηλεφώνου. Τηλεφώνου. Ή πήγα ή πήρα τηλέφωνο ή τέλος πάντων μας το επιβεβαίωσαν. Ωραία, για πες μας, άντε, πάρτε χαρτί και μολύβι που είσαστε. Πάρτε χαρτί και μολύβι που είσαστε. Και ξεκινάμε. Αρχικά το κοινωνικό φροντιστήριο της Ενωρίας Γενεσίου Θεοτόκου στον Πεντεβή, το οποίο είναι πολύ active από ό,τι έμαθα, δεν το ήξερα. Γίνονται τα μαθήματα στο πνευματικό κέντρο της Ενωρίας, στον Πεντεβή. Έχουν από πρώτη δημοτικού μέχρι τρίτη λυκείου. Γίνεται ενισχυτική διδασκαλία
κυρίως για άτομα με χαμηλό εισόδημα, άρα χρειάζεται καθαριστικό εφορίας ώστε να είναι σίγουροι ότι εντάσσεται αυτή η κατηγορία. Βέβαια δεν αποκλείονται άτομα που ας πούμε είναι λίγο πιο ψηλό το εισόδημά τους, αλλά και πάλι είναι ένα μεγάλο έξοδο. Ναι, φροντιστήρια ιδιαίτερα. Ακριβώς. Άρα ζητάνε αν υπάρχει κάρτα ανεργίας, αν υπάρχει κάρτα αναπηρίας να τη φέρετε, αλλά δεν σημαίνει ότι αποκλείονται τα άλλα άτομα. Μία υπεύθυνη δήλωση του γονέα με τα μαθήματα που θα ήθελε να παρακολουθήσει το παιδί. Είπαμε ότι είναι από δημοτικό μέχρι και λύκειο, το οποίο είναι πολύ καλό. Άρα μπορεί να πάει το παιδάκι μας που είναι στο δημοτικό και μπράβο, να, το διαβάσουν, να το διαβάσουν. Να το βοηθήσουν να διαβάσει για την επόμενη μέρα. Ακριβώς. Στο γυμνάσιο να ενισχύσουν τα μαθήματα που έχει κάποιο πρόβλημα. Και στο λύκειο μια καλή προετοιμασία. Ακριβώς. Γίνονται από καθηγητές, οι οποίοι είναι επαγγελματίες, δηλαδή δεν γίνονται στο είδος τους. Βέβαια πρέπει να πάρετε πριν τις 9 το πρωί τηλέφωνο. Τώρα έχετε ξυπνήσει. Ναι, αλλά αυτό. Εγώ το μου φάνηκε λίγο τι πριν τις 9. Αλλά ναι, ή μετά τις 5. Εντάξει, μετά τις 5. Δηλαδή την ώρα που πήρα ήταν ο πατέρας. Δεν ήξερα. Ο πατέρας ήταν ο active. Αυτό. Να σε ακούει τώρα. Να σε ακούει. Συγγνώμη που σας πήρα κακή ώρα. Και μου είπε ότι έχουν ξεκινήσει τα μαθήματα, αλλά ότι υπάρχει χώρος και όσο δεν έχουν κλείσει τα τμήματα, μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει. Ωραία. Βλέπετε τα τηλέφωνα, α, τα βλέπετε εκεί, τέλεια. Και το mail τους. Και το mail τους, ναι, επικοινωνούν και με email και απαντάνε. Το τσεκάραμε. Η δεύτερη ενισχυτική διδασκαλία που εντοπίστηκε είναι από τη Leslie Lyons, που ξέρω ότι τους έχετε... Lyons Knossos. Μπράβο. Άρα ότι κάνουν πολλά κοινοφελή, διάφορες δραστηριότητες στην πόλη κοινοφελής. Έχουν κυρίως για τρίτη λυκείου για προετοιμασία για τις Πανελλήνιες, το οποίο είναι πιστεύω και το πιο σημαντικό, και κάνουν όλα τα μαθήματα. Αυτό είναι το φοβερό. Κάνουν φυσική, χημεία, βιολογία, έκθεση, ιστορία, αρχαία, οικονομικά και άλλα δύο μαθήματα τα οποία δεν τα ήξερα τι είναι. Κάτι αρχαίο. Δηλαδή, ναι, των κατευθύνσεων. Μπράβο. Τους έχει παραχωρήσει το εκπαιδευτήριο Ζάνιο στον Άι Γιάννη αίθουσα ώστε να γίνονται εκεί τα μαθήματα. Εκεί μπορούν να συμμετέχουν. Και εκεί μπορούν να λένε ότι τα κριτήρια είναι οικονομικά, κοινωνικά και εκπαιδευτικά, άρα είναι ένα συνδυασμό. Δηλαδή ότι η προτεραιότητα θα δοθεί φυσικά στα άτομα που έχουν πάλι οικονομική δυσκολία, αλλά αν και εκπαιδευτικά ένα παιδί βρίσκεται πάρα πολύ πίσω και δεν προλαβαίνει να κλείσει τα κενά του από κάποιο φροντιστήριο κλπ., μπορεί να παρακολουθήσει. Mm-hmm. Και το καλό είναι ότι έχουν βάλει και μεταφορικό μέσο. Άρα είναι στον Αιγιάννη, αλλά σε μαζεύουν από το σπίτι δωρεάν. Εξυπηρετεί. Ωραία. Από τη Leslie Lyons Ηρακλείου, λοιπόν. Από τη Leslie Lyons Ηρακλείου. Βλέπετε το. Είναι μόνο με mail, δεν υπάρχει κάποιο τηλέφωνο. Επικοινωνείτε με email. Σας δίνω όλες τις πληροφορίες. Έχουν ξεκινήσει από 1 Οκτώβρη, υποτίθεται τα μαθήματα, αλλά και πάλι μπορείτε να συμμετάσχετε. Μια άλλη πολύ active ενορία. Γενικά με τις ενορίες να σας πω λίγο. Είναι πολύ active. Αυτό. Ότι φέτος. Δραστήριες, γιαγιά. Ναι, είναι πολύ δραστήριες οι ενορίες. Πιστεύω ότι είναι και ο ρόλος τους εγώ. Δηλαδή, ακόμη και αν δεν είσαι πολύ της εκκλησίας, δηλαδή και εγώ που δεν είμαι αυτό, θα πηγαίνω σε αυτό. Πιστεύω ότι είναι ο ρόλος αυτός. Δηλαδή, δεν είναι ο φιλανθρωπικός πια, είναι ο εκπαιδευτικός, είναι ότι είναι πλάι στους ανθρώπους χωρίς να έχουν διακρίσεις φίλου. Καταγωγής κλπ. Άρα πιστεύω ότι σε αυτή τη δύσκολη περίοδο είναι και αυτονόητο ότι θα έπρεπε να βοηθάνε και το κάνουν από ό,τι είδαμε με αυτά που έχουμε εντοπίσει. Η Αγία Τριάδα, που είναι από μόνη της μια περιοχή ούτως ή άλλως δύσκολη, με πάρα πολλούς μετανάστες και πάρα πολύ χαμηλό οικονομικό επίπεδο ας πούμε, κατοίκων. Εκτός το κοινωνικό φροντιστήριο που έχουν και οι ίδιοι, έχουν πάρα πολύ ωραία μαθήματα φέτος. Δηλαδή. Γραφτό εγώ. Πήγα, τα εντόπισα. Έχουν βοτανολογία. Την οποία διδάσκει ο παπάς της ενορίας, ο Μιχαήλ Παπαθεοχάρης, ο οποίος είναι πολύ active και νέος και κάνει πράγματα. Μαθαίνεις τα βότανα. Μαθαίνεις τα βότανα, να πας να το μαζέψεις. Αυτό ακριβώς. Δεν είχαν κάνει και πέρσι μία δράση που το μόνο που ζητούσαν είναι σακούλα μαχαιράκι. Μπράβο. Και δίνανε σε ένα καφενείο ραντεβού. Στην Αγία Τριάδα το είχαν κάνει, δεν ξέρω αν ήταν τη ενορία στην δράση. Πήγαν να μαζέψουν χόρτα. Ή του πολιτιστικού συλλόγου και μαζεύουν χόρτα. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Και πολύ κάνουν ωραία. Πολλά ωραία τέτοια φέτος, εκτός από το βελονάκι, το κοφτό. Κάνουν που και έχουν. Βελονάκι και ναι, κοφτό. Βελονάκι και κοφτό έχει πάντα. Φέτος βάλανε, επειδή ζήτησε λέει, πολύ ο κόσμος, παρασκευή παραδοσιακών προϊόντων. Όπως. Από σαπούνι μέχρι λικέρ και μέχρι κουταλάκι του γλυκού. Να πάμε. Τι ωραίο! Να εκεί ήθελα να γραφτώ εγώ. Να κάνω το λικέρ, να κάνω το. Λοιπόν, αυτά είναι ωραία και σαν κυκλοπαιδικές γνώσεις, ναι, που λέει ο λόγος, αλλά και για μία γυναίκα, π.χ. έναν άνδρα που το έχει μεράκι και θέλει μία άλλη διέξοδο επαγγελματική. Αυτό, ακριβώς. Μπορεί να έχεις ταλέντο και να κάνεις λικέρ και να κρέμει όλο ο κόσμος από τα μπουκαλάκια. Μαρμελάδες, γλυκά του κουταλιού, να τα συσκευάζεις και να τα πουλάς μετά. Και να τα εξάγεις, οτιδήποτε. Αυτό έλεγε και σε μία συνέντευξη ο υπεύθυνος της ενορίας, που ήταν πάρα πολύ ωραίο, ότι και σε μια τέτοια δύσκολη ας πούμε, κρίση που ζούμε. Αν έχεις μείνει και άνεργος, μάθηκε το. Δηλαδή και ο ίδιος έδινε αυτή τη διέξοδο. Μάθηκε το λικέρ σου, μάθηκε την παρασκευή του σαπουνιού και κάποιος δεν ξέρει πότε σου βγει. Μάθε τέχνη και άστινα.
Και άμα θέλεις, πιάσεις. Πεινάσεις. Πεινάσεις, λέει. Πιάστε. Και άμα πεινάσεις, πιάστε. Επίσης έχουμε... Καλά, αυτό είναι φοβερό, θα σας πω. Στην ενορία Αγίας Τριάδας, τι ώρες τηλεφωνούμε? Ναι, στην ενορία, σωστά, δεν το είπα αυτό, Στην ενορία Αγίας Τριάδας τηλεφωνούμε 9 με 12 καθημερινά ή πάμε και τους βρίσκουμε. Που είναι εκεί στην Αγία Τριάδα, η μεγάλη αυτή εκκλησία. Ωραία. Γενικά είναι καλό να τους έχουμε από κοντά, γιατί κάνουν πάντα ωραία πράγματα. Ούτως ή άλλως. Και είναι πολύ ανοιχτή, πολύ ανοιχτή, πολύ εξωστρεφής. Και ανοιχτή και στο να τους προτείνεις κιόλας και να κάνεις. Ναι, και αν θες να διδάξεις κάτι, οτιδήποτε, είναι πολύ ομιλητική και... η Ιεράρχη Επισκοπή τώρα που κάνει γενικά είναι πολύ γνωστή για τα μαθήματα που κάνει, που είναι στην Αγίου Μηνά, δίπλα από τον Άγιο Μηνά, αυτό το κτίριο, στο πνευματικό κέντρο. Γίνονται πάρα πολλά. Το φοβερό που γίνεται, και εγώ το έμαθα από μία φίλη μου που το κάνει και έχει κάνει καταπληκτικά πράγματα. Αρχικά αυτούς τους παίρνουμε καθημερινά 10 με μία μόνο. Ή πάμε από εκεί. Δεν έχει άλλες ώρες, δεν το σηκώνουν. Τους προσπαθήσαμε άλλες ώρες, δεν το σηκώνουν. Κάνουν βελονάκι και έντυμα, πλέξιμο, ραπτική κλπ. Το φοβερό που κάνουν το κοπανέλι. Ξέρετε τι είναι το κοπανέλι? Βεβαίως και ξέρουμε. Λοιπόν, τέλει το κοπανέλι. Που είναι λοιπόν. Και κοπανέλι θα κάνουν πας. Δεν ξέρω για το κοπανέλι, αλλά το έχω από κοντά. Το έχω λίγο μεριάσει. Είδα τη φίλη μου τι έκανε καταπληκτικά τα πράγματα που φτιάχνουν το κοπανέλι και είναι. Φτιάχνεις δαντέλες χρησιμοποιώντας αυτά τα ξυλάκια που όπως τα μπλέκεις. Εξού και το όνομα. Ναι. Καλά, φοβερό το κοπανέλι. Η οποία φίλη μου έχει φτιάξει και αυτοσχέδιο κοπανέλι. Δεν χρειάζεται ούτε λεφτά για να το αγοράσεις, γιατί είναι ένα έξοδο το να το. Της είπαν από εκεί κάποιες πληροφορίες με ένα φίλο της που πιάνε τα χέρια του, φτιάξανε κοπανέλι. Άρα, φέρνουμε όμως το δείξει καμιά φορά. Βεβαίως. Ναι. Άρα πολύ ωραία. Κάνουν και ραπτική εκεί. Ναι, κάνουν ραπτική, φαντουργία, βελονάκι και έντυμα και πλέξιμο. Άρα κάνουν ό,τι έχει. Το σκέφτεσαι εσύ λίγο, το σκέφτεσαι. 10 με 1 τους τηλεφωνούμε, έχουν ξεκινήσει και αυτοί τώρα, τελειώσαν οι γραφές ουσιαστικά χθες. Αλλά είναι ανοιχτές ακόμα. Κακό είναι να ξέρεις να ράβεις, να πλέχεις. Καθόλου. Νομίζω και το Λύκειο Ελληνίδων κάνει τέτοιο. Κοπανέλι, μπράβο. Δεν ξέρω αν φέτος κάνει, γιατί δεν βρήκα για το φετινό. Αλλά μέχρι πέρυσι κάνανε και αυτοί. Και κοπτική γενικά, ραπτική επίσης. Ναι, και να μην πεθάνει γενικά αυτό. Εγώ το είμαι πολύ υπέρ. Τώρα έχουν ξαναζωντανέψει. Και σε πολλές περιοχές και στην Ανδοχώρα, ειδικά, έχουν αναβιώσει διάφορες τεχνικές, ακόμα και τον αργαλιό. Και έχουν βγει πάρα πολύ μπροστά και φτιάχνουν και πολύ ωραία πράγματα σημερινά. Είχαν έρθει πέρυσι προς το κλείσιμο της σεζόν και είχαν φτιάξει τσάντες θαλάσσης. Απίστευτες. Όχι μόνο. Και απλά στο Αρχάνες και... έχει μία ομάδα με τον αργαλιό και στο Χουδέτ, στο χωριό μου. Ναι. Και έχουν βγάλει όλες οι γιαγιάδες τους αργαλιούς από τα υπόγεια που νομίζαν δεν λειτουργούν πια ή τις είχαν εγκαταλείψει. Και τους έχουν βάλει σε μία αίθουσα και πάνε όλοι και κάνουν οι αργαλιό. Και οι γιαγιάδες έχουν πάρει τα πάνω τους, έτσι, γιατί έχουν ξαναβγεί μπροστά και κάνουν στις κάλυσες. Τώρα κάτι. Τελειώσαμε την ενισχυτική διδασκαλία. Ενώ υπάρχουν και πολλές άλλες ενορίες που κάνουν. Άρα κοιτάξτε γενικά στην ενορία της γειτονιάς ή στον πολιτιστικό σύλλογο τι γίνεται με τα. Ή προκαλέστε το. Ναι, ή τέλος πάντων οργανώστε το ίδιοι. Άμα είστε δάσκαλος, καθηγητής ή μπορείτε να συμβάλλετε. Να πούμε λίγο για το tutor pool, το οποίο μου είπατε ότι το έχετε αναφέρει στην εκπομπή άλλη φορά από τον εμπνευστή ουσιαστικά αυτής της πλατφόρμας. Αυτό είναι μόνο για διαδικτυακούς χρήστες. Είναι ένα φοβερό δίκτυο εθελοντισμού και αλληλεγγύης που έχει δημιουργηθεί για την παιδεία. Ουσιαστικά εκεί προσφέρεις και ζητάς ό,τι θες να μάθεις. Είναι κυρίως και αυτό για ενισχυτική διδασκαλία, άρα για τα παιδιά που πάλι έχουν πρόβλημα οικονομικό, αλλά είναι και γλώσσα για μετανάστες και τους ξένους και μπορείς να μάθεις από χορό μέχρι τέχνες, μέχρι μαγειρική. Πες μας πώς λειτουργεί ακριβώς ο DET. Στο tutorpool, μπαίνεις στο tutorpool.gr. Να πάρεις και την πήγα να μάθει τρόπους. Λοιπόν, tutorpool.gr μπαίνουμε, είτε προσφέρεις ουσιαστικά τις υπηρεσίες σου, δηλαδή γράφεσαι σαν guest, είτε φτιάχνεις ένα προφίλ και προσφέρεις τις υπηρεσίες σου, ότι εγώ μπορώ να διδάξω αγγλικά στο Ηράκλειο. Ωραία. Δεν χρειάζεται να είσαι απαραίτητα ειδικός ή καθηγητής. Εγώ, ας πούμε, που σπούδασα τέχνες, μπορώ να διδάξω κάποιον σημειολογία της τέχνης. Ναι. Δεν πειράζει, μπορεί να τον ενδιαφέρει αυτό. Βασίζονται πάλι σε αυτό ότι ζητάνε, παρακαλούμε, αν δεν έχετε ανάγκη, μην κάνετε αιτήσεις, γιατί παίρνετε ίσως τη θέση κάποιου που όντως το έχει ανάγκη. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν είναι ότι επειδή θέλω να περάσω απλά το χρόνο μου. Μπορεί να το χρειάζεται για να δώσει εξετάσεις για κάποιο σχολείο ή οτιδήποτε. Σωστά. Και γυμναστική πάλι και οτιδήποτε. Άρα βάζεις, προσφέρεις και ζητάς. Ανάλογα με το τι θες. Και ζητάς και προσφέρεις. Άρα το tutor που μπορούμε να πούμε ένα σωρό γι' αυτό, αλλά ενδεικτικά να το έχετε στο νου σας πάλι για τα παιδιά και για εσάς. Το άλλο το φοβερό, το φοιτητικό κέντρο φυσικά του Πανεπιστημίου Κρήτης που έχει ένα σωρό πράγματα από γιόγκα μέχρι αστρονομία, ραδιοφωνική ομάδα, έχει τα ζυζάνια που κάνουν καλλιέργειες και σου μαθαίνουν φυσικούς τρόπους καλλιέργειας, έχει εθελοντική αιμοδοσία, έχει όλους τους χώρους που μπορεί να φανταστεί κανείς, είναι φοβερή. Από παραδοσιακούς μέχρι... Λάτιν και ζούμπα και Lindy Hop από ό,τι μου έμαθα τελευταία. Τι είναι το Lindy Hop? Κάνω Lindy Hop μια μέρα. Τι είναι το Lindy Hop?
Το πριν από το swing, πριν ακόμα έρθει το swing, είναι ένας πάρα πολύ παλιός χορός. Είναι όλες αυτές οι φοβερές φιγούρες του swing που σε πετάνε στον αέρα, το οποίο είναι περισσότερο εντυπωσιασμού, να σας πω. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Το έκανα, αλλά στην Αθήνα. Είναι τύπου ακροβατικό ή όχι? Είναι τύπου σε πετάω στον αέρα με τη φούστα και το αυτό και κάνεις το. Lindy Hop. Lindy Hop. Hop. Είναι το. Hop, hop, hop. Είναι φοβερό το Lindy Hop. Θες να τα κάνεις αυτά. Ωραία, θα περάσουμε. Θα κάνω μια φορά ένα Lindy Hop. Είναι χορός ζευγαριού που είναι πάρα πολύ φαν. Τη βλέπεις ότι τσίμπησε. Κόντεψες να μείνεις κουτσό από ένα απλό πάσο ντόμπλε. Μην μου αρχίσεις τώρα. Από μια σάμπα και μου θες και Lindy Hop. Εντάξει, θα κάνω φόξτροτ που χορεύουν οι γιαγιάδες. Τσουκουτσό, δεν ξέρω. Καλό με το μπαστούνάκι. Μάθε ταγκό, μάθε τέτοια. Είναι κάτι παλιό. Έχεις δει που χορεύουν κάτι τύψεις που είναι το πόδι σου μέχρι εδώ ταγκό και ανεβάζουν τα πόδια έτσι, έτσι. Τι θες να σου έρθω με το πόδι εκεί πάνω? Να έχει μείνει εκεί πάνω όμως. Να έχει μείνει, δεν ξέρω να κατεβαίνει. Άμα ανέβει, εκεί μένει. Και να πούμε και γι' αυτό ότι είναι κυρίως για φοιτητές φυσικά όλες αυτές οι ομάδες, αλλά αν έχουν χώρο, σε μπάσουν. Είναι ναι, είναι ανοιχτό. Είναι προτεραιότητα στο φοιτητή. Δηλαδή, αν έχει πήξει το τμήμα, αλλά όταν έχει χώρο είσαι πολύ πρόσδεκτος. Και σχολή φωτογραφίας για αυτούς που και θέλουν. Και σχολή φωτογραφίας. Και είναι όλα δωρεάν. Και ομάδα κινηματογράφου που όχι απλά βλέπουν. Κάνουν και σεμινάρια και τραβάνε και ταινίες. Μπράβο. Τους έχουμε φέρει εδώ. Ναι, τα παιδιά είναι φοβεροί. Και θέλω να πω ένα τελευταίο πριν τελειώσει ο χρόνος, γιατί είναι το πιο φοβερό που κατενθουσιάστηκα. Και θα το κάνω και αυτό. Και αυτό θα κάνεις. Χρόνο για την εκπομπή θα έχει. Όχι, θα το κάνω όλα αυτά και θα έρχομαι σε αυτό. Θα τα κάνει και θα έρχεται, ναι. Μπαταρισμένη, δεν ξέρω τι κατάσταση. Είμαι ένα παππού αστρονομίας, Χριστέβα. Θέλω τους αστερισμούς. Αυτό λοιπόν είναι φοβερό. Όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια στον κόσμο, όπως και το Coursera, το Site, για όποιους δεν το έχετε υπόψη, κάνουν δωρεάν μαθήματα και σου δίνουν και πτυχίο. Από όπου κι αν είσαι. Είμαι εγώ εδώ και κάνει ο άλλος στο Harvard. Δεν ξέρω κι εγώ τι. Φυσική, κυβαντική, αυτό. Μπορώ να το παρακολουθήσω. Παραδίδει και να ο ΓΑΠ μαθήματα. Μπράβο. Πώς θα χρεοκοπήσετε μια χώρα. Άνα, για... το παρακολουθείς. Το παρακολουθείς. Και παίρνεις και πτυχίο. Υπογραφή από το ΓΑΠ. Άρα, είναι φοβερό αυτό, το κάνουν σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου. Εγώ έχω φίλους που κάνουν μεταπτυχιακό εξ αποστάσεως πάνω σε κάτι άσχετο από αυτό που έχουν σπουδάσει. Φτιάχνεις και το πρόγραμμά σου γιατί είναι online. Άρα είσαι σπίτι σου και με τις πιτζάμες, το καφέ, δεν πειράζει. Και φέτος το Πανεπιστήμιο Κρήτης, το τμήμα του φυσικού, το ξεκίνησε. Το οποίο είναι τέλειο. Να πας να γραφτείς. Στο φυσικό. Στο φυσικό. Στο φυσικό. Αφού αυτό έχει, αυτό θα κάνει. Δεν έχω τάση. Κάνε, παιδί μου, το φυσικό. Είναι το πτυχίο. Είναι το. Είναι τρία μαθήματα. Δεν είναι μεταπτυχιακό. Όχι, είναι τρία μαθήματα απλά. Θα σας τα πω, είναι δύσκολα. Το ένα είναι εισαγωγή στην κβαντική φυσική. Το άλλο είναι εισαγωγή στη σχετικιστική φυσική, τα στοιχειώδη σωμάτια και την κοσμολογία. Πολύ ωραία, δεν ακούγεται. Και το άλλο είναι από το quark στο σύμπαν. Το ξέρω το quark. Το έχω δει. Όχι το ίδιο. Το έχω δει γραμμένο. Το ξέρω, λέει. Είναι ένα σωματίδιο. Είναι ένα το πιο μικρό. Που είναι μικρό, μικρό. Έχω δει quark. Τι είναι το quark? Το ρολόι. Α, δεν βρε χαζί. Εγώ πάλι ξέρω. Ξέρετε ποια είναι η χαζί. Το quaker. Το quark. Ο καθένας το είδος. Ο καθένας θα κάνει από ένα μάθημα και θα πούμε να σας πούμε τι καταλάβαμε. Εκεί προφανώς πρέπει να έχεις και ένα background. Δεν θα πάει εδώ η Ζουζού να πει ήρθα να γραφτώ στη φυσική. Όχι, αλλά είναι κορμός δεύτερου έτους του τμήματος φυσικής. Εξηγεί συγκεκριμένα για το τελευταίο μάθημα ότι τα μαθηματικά του δεν ξεπερνούν το επίπεδο λυκείου. Άρα ενώ κάποιος που έχει μια τάση είναι ενδιαφέρον. Ναι, και εγώ δεν το είχα ποτέ το μαθηματικό. Αλλά αν με ενδιαφέρει εμένα και θέλω, κάνω λίγο. Άμα σκαμπάζει, μπορεί να πάει. Δεν ανακοινάνε ο γραμματικάκης. Καθόλου, όχι. Είναι ανοιχτό και αυτό σε όλους. Είναι μέχρι 31 Μαρτίου του 2014. Και είναι τα τρία αυτά μαθήματα. Δεν γίνεσαι φυσικός τελειώνοντας. Όχι, απλά παίρνεις πιστοποίηση ότι τα έκανες. Είναι φοβερό και μπορείς να δώσεις επίσης και εξετάσεις. Είναι πολύ ενδιαφέρον και για φοιτητές άλλων τμήματων που θέλουν να κάνουν διασύνδεση στα τμήματα. Ή να θες να αρχίσεις κάτι και μετά μπορείς μέσα από εκεί, ας πούμε, να σου ανοίξει ότι θέλω να μπω στο δεύτερο έτος, να διαβάσω μόνος μου, να εκπαιδευτώ και να μπω. Πάρα πολύ σωστά. Για παιδιά που είναι στο λύκειο και, και του κόβει. Ακριβώς. Και τα καταλαβαίνουν αυτά. Είναι πολύ καλό ακόμα και οι γονείς δηλαδή, να προτείνουν κάτι τέτοιο σε ένα παιδί που βλέπουν ότι. Σκέψου το παιδί μου να κάνει τέτοια πράγματα. Τι θα του λέω. Στα τρία του τώρα να αρχίσει να κάνει. Στα 13 του. Να μου λέει η μαμά για το κουβαντικό να του λέω. Παιδί μου, μπράβο. Θα του λέω στον μπαμπά, το είπε. Τον μπαμπά, ρωτά τον μπαμπά. Το τηλέφωνο του Πανεπιστημίου δώσιμο, με έχω απορίες. Τηλέφωνο Πανεπιστημίου. Αυτό είναι στο E. Μπράβο, στο Open Sources Physics. Εκεί θα βρείτε και το τηλέφωνο που δεν είναι ακριβώς για το μάθημα, για το e-φυσική, αλλά είναι μια κυρία που το σηκώνει ευγενέστατη και σας συνδέει, γιατί δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο. Ξεκίνησα χθες τα μαθήματα, αλλά αν δείτε ότι κάνετε login, το οποίο που το προσπάθησα και μπορείς να κάνεις, σε δέχονται. Ξεκινάς αμέσως να είσαι μέσα. Ναι. Α, πολύ ωραία. Δεν σου λένε ότι όποιο από τα τρία σε δεχτεί, όσο μακριά και να κάνεις login, μπαίνεις.
Ωραία. Κάνεις ερωτήσεις, κάνεις αυτό, βλέπεις τον καθηγητή, κάνεις τα βίντεο, κάνεις ασκήσεις, όλο. Τέλειο. Πολύ ωραίο. Αυτό. Πολύ καλά οργανωμένο. Ωραίο μπράβο, θέμα. Μπράβο. Αυτό, ναι, να τους βρούμε γενικά. Πώς ήταν η πρώτη κρυάδα? Α, δεν έχω. Είναι σαν να είμαστε μόνοι μας. Μας βλέπει κανείς. Όχι, καλέ, ναι, τότε τα μόνοι μας είμαστε. Τώρα θα το πάμε κανονικά. Αυτό ήταν πρόβα. Πάμε άλλη μία. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, παιδιά.